Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε με τη μικρή μου κόρη muffins με μήλο, χωρίς μίξερ, πολύ εύκολη συνταγή. Σε ένα μπολ βάζουμε τη ζάχαρη, το γάλα, το αυγό, ηλιέλαιο, βανίλια. Ανακατεύουμε 2-3 λεπτά μέχρι να αφρατέψει. Προσθέτουμε το αλεύρι και το baking powder. Ξανανακατεύουμε άλλα 2-3 λεπτά. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας επισημάνω να κάνετε μία εγγραφή, είναι τελείως δωρεάν. Να πατήσετε το καμπανάκι για κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βιντεάκι να σας έρχεται ειδοποίηση. Και αν θέλετε ένα like, θα με βοηθούσατε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Κόβουμε το μήλο σε φέτες, γεμίζουμε τις θήκες από muffins με τη σήμη. Τοποθετούμε το μήλο και αν θέλουμε και καρύδι. Στείνουμε στους 180 βαθμούς στον αέρα για 20 λεπτά. Στο τέλος πασπαλίζουμε με ζάχαρη άχνη και καλή μας όρεξη. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου. Θα ξαναλέμε στην επόμενη συνταγή και μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe και να πατήσετε το καμπανάκι για καινούργιες ειδοποιήσεις. Γεια σας!